Τώρα σας έχω καλοκαιρινή πρόταση, έτσι, να πάμε στο Αιγαίο. Φτάνει με τη Βόρεια Ευρώπη. Θα πάμε στην Πάτμο να δούμε ωραίες εικόνες. Έγινε ένας αγώνας διάθλου ιδιότυπου, δηλαδή τρίαθλο είναι το Ολυμπιακό άθλημα, αλλά εδώ είχαμε κολύμβηση και τρέξιμο και με επώνυμους. Ήταν μια διοργάνωση και είχε και τουριστικό χαρακτήρα. Πάμε να δούμε στην Πάτμο, ναι. Με απόλυτη επιτυχία στέφθηκε η διοργάνωση αθλητικού τουρισμού Patmos Revelation. Πάνω από 200 αθλητές, επαγγελματίες και ερασιτέχνες, μικροί και μεγάλοι από 9 χώρες, μεταξύ των οποίων η Αγγλία, η Ελβετία αλλά και η μακρινή Αυστραλία, βρέθηκαν στην Πάτμο, έζησαν την εμπειρία κολύμβησης στα νερά του Αιγαίου και έτρεξαν σε μοναδικές διαδρομές, περνώντας από τα μνημεία παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO στο νησί της Αποκάλυψης. Το πρόγραμμα του Patmos Revelation ξεκίνησε με μαθήματα στίβου από τον Περικλή Ιακωβάκη. Είναι ένα πρόγραμμα ουσιαστικά εκμάθησης των αγωνισμάτων του στίβου για τα παιδάκια που μένουν εδώ, που ζουν εδώ πέρα, που δεν έχουν τη δυνατότητα να το γνωρίσουν για να γνωρίσουν αυτά τα αγωνίσματα, να αγαπήσουν το στίβο. Η κολυμβητική διαδρομή σχεδιάστηκε από τον Ομοσπονδιακό Τεχνικό Κολύμβησης Νίκο Γέμελο και όλες τις διαδρομές τρεξίματος επιμελήθηκε και σχεδίασε ο πολυνίκης μαραθωνοδρόμος Νίκος Πολιάς. Το να μπορείς να έρθεις 3 μέρες σε ένα νησί τόσο όμορφο όσο είναι η Πάτμος, είναι υπέροχο και να μπορείς να το συνδυάσεις και με τουρισμό και με αθλητισμό, να κάνεις δηλαδή αυτό που αγαπάς. Η διαδρομή των 15 χιλιόμετρων χαρακτηρίστηκε με βαθμό δυσκολίας μαραθωνίου λόγω του ανηφορικού δρόμου. Νικητής με χρόνο 1 ώρα 1:34 ήταν ο Μιχάλης Χατζιωάννου, ο οποίος είχε κερδίσει και το μαραθώνιο της Ρόδου. Μάχημος ο νικητής. Έτσι. Να ρίξουμε τώρα μια ματιά στις αθλητικές Πάμε να διαβάσουμε, ναι.